Κωνσταντίνο. Τον έλουσε, τον χτένιζε και στο σχολείο τον στέλνει. Ξέχασε τη μελάνη του και γύρισε να την πάρει. Βρίσκει τις πόρτες ανοιχτές και τα σκυλιά λυμμένα. Βρίσκει και τη μανούλα του με ξένο αγκαλιασμένη. Θα πάω στον πατέρα μου και θα σε μαρτυρήσω. Τι είπες βρε παλιόπαιδο και τι θα μαρτυρήσεις? Ότι είδαν τα ματάκια μου, αυτά θα μαρτυρήσω. Πιάστονε ξένε, σφάχτονε και κάντονε κομμάτια και δώσ' μου το τζιέρι του ριζό σου να κάνω. Μα και ο πατέρας έφτασε πανστάλογο καβάλα. Πού είναι η γυναίκα το παιδί? Πού είναι ο Κωνσταντίνος? Τον έλουσα, τον χτένιζα και στο σχολείο τον στέλνω. Βιτσιά δίνει του μαύρου του και στη δασκάλα πάει. Πού είναι η δασκάλα το παιδί? Πού είναι ο Κωνσταντίνος? Έχω 2 μέρες να το δω και 3 να το διαβάσω. Γυρνάει πίσω στάλογο στο σπίτι του και πάει. Πού είναι η γυναίκα το παιδί? Πού είναι ο Κωνσταντίνος? Τον έλουσα, τον χτένιζα και για νερό τον στέλνω. Βιτσιά δίνει του μαύρου του και στη Βρυσούλα πάει. Πού είναι Βρυσούλα το παιδί? Πού είναι ο Κωνσταντίνος? Έχω 2 μέρες να το δω και 3 να το γεμίσω. Γυρνάει πίσω στάλογο στο σπίτι του και πάει. Πού είναι η γυναίκα το παιδί? Πού είναι το παιδί μου? Κάτσε άντρα μου, να φας, να πιείς, κάτσε να ξαποστάσεις. Και έκατσε ο άντρας σιωπηλός να φάει, να πιει, να ξαποστάσει και ακούστηκε γλυκιά φωνή που μέσα από τα πιάτα. Αν είσαι ξένος, φάε με. Μ' αν είσαι ο παπάς μου, πιάσε τη μάνα, σφάχτινε και κάντινε κομμάτια. Βασίλεψε Ελληνά μου, βασίλεψε και το φεγγάρι εχάθη κι ο καθαρός αυγερινός που πάει κοντά στην πουλιά.